Λοιπόν, άκου να σου πω γρήγορα. Εγώ είμαι 110 κιλά κουρεμένος, γυμναστηριακός, ταξιτζής, 25 χρόνια είμαι στα γυμναστήρια. Αλλά ούτε Πακιστανούς κυνηγάω, ούτε Χρυσή Αυγή είμαι φιλαράκι, είμαι κάπου στη μέση. Δεν σημαίνει ότι όποιος είναι φουσκωτός είναι και μαλάκας και δεν μπορεί να μιλήσει, έτσι. Κοίταξε να δεις. Για να ασχολείσαι τόσο με το σώμα σου, μια μαλακία την έχεις τώρα, να τα λέμε όλα, έτσι. Όχι, ρε μαλάκα, περίμενε. Πάω γυμναστήριο, λέω γιατί μου αρέσει το γυμναστήριο. Δεν σημαίνει ότι είμαι τρελός. Δεν σε αρέσει το γυμναστήριο, πήγαινες να κάνεις όγκο. Δεν πήγαινες να κάνεις φυσική κατάσταση, άστα αυτά. Κάγκουρα. Όχι, ρε, κάνω βάρη, ας μαλακίες κάνω βάρη, γιατί γουστάρω τη γυμναστικούλα. Μωρή Λούγκρα, κάνεις βάρη γιατί σ' αρέσει να βλέπεις και άλλα τέτοια κορμιά γύρω-γύρω λαδωμένα. Μωρή Λουλού, κάνω βάρη γιατί γουστάρω να έχω δύναμη και να είμαι καλά. Να έχεις δύναμη όταν σπρώχνουν να μην πες τείχο, γι' αυτό όταν σε σπρώχνουνε. Άσε τώρα, σας ξέρω όλες. Τρελαμένες, γυαλιστερές. Να σου πω, το ξυρίζουμε το στέρνο. Άκουρε παπά. Πες μου, το ποδαράκι το παίρνουμε, σιλ και πιλ. Οι γυμναστηριακοί δεν είναι όλοι κάγκουρες και μαλάκες κλπ. Αυτοί που γουστάρουν να κάνουν γυμναστική δεν σημαίνει ότι είναι Χρυσή Αυγή ή ότι κυνηγάνε Πακιστανούς. Όχι, παιδί μου, πες ότι είσαι απλά αδερφή, δεν τρέχει τίποτα. Γιατί πρέπει να είναι αδερφή κάποιος που ασχολείται με τον αθλητισμό. Όχι με τον αθλητισμό, αγάπη μου, όχι με τον αθλητισμό, με το σωματάκι μας ασχολούμαστε, να βάζουμε λαδάκια και να ξυρίζουμε τα στιθάκια. Δεν πειράζει, βγες από την τουλάπα, δεν είναι κακό, βγες. Δηλαδή θες να μας, εσείς όλοι και καλά, δηλαδή όποιος κάνει γυμναστική θα μας πεις ότι είναι αδερφές, έτσι. Δηλαδή μου ξέρω από μένα σου λέω. Γιατί εσύ κάνεις γυμναστική, μωρέ αδερφή. Εγώ δεν κάνω. Εγώ γυμνάζω τα πάντα. Μωρή τελειωμένη χορεύτρια. Δηλαδή μπορεί η παλιά αδερφή, δεν θα μας. Άστα αυτά, πάρε το χουλαχούπ. Θες να κάνεις και ταξί, πάρε το χουλαχούπ και πήγαινε. Ένα σου γαμίζω, είσαι τρελός ρε. Εγώ είμαι τρελός, εσύ είσαι τρελός ή τρελή. Εγώ άκου να δεις, σε πήρα για αυτό το λόγο να σου πω που σκοτεί και γυμναστηριακοί δεν κυνηγάνε Πακιστανούς και δεν είναι Χρυσή Αυγή και ότι όλοι μπορεί να έχουν και επιχειρήματα και να μπορείς να τους μιλήσεις κανονικά. Εγώ νομίζω ότι για τους φουσκωτούς ισχύει το ίδιο που ισχύει και για τον μπαρμπούνι. Τι μαλάκας βίστε ρε. Ξέρεις από που κλάνει φουσκωτός. Δεν κλάνει, γι' αυτό είναι έτσι. Είσαι πολύ μαλάκα, αλλά εν πάση περιπτώσει σε γουστάρω, σε ακούω, να σου πω κάτι, αλλά κάποια πράγματα πρέπει να τα λες όμως και αυτά, ρε. Βεβαίως, θα τα λέμε όλα. Εδώ θα τα λέμε όλα. Έλα, γεια. Ναι, μη γενικεύεις. Γεια σου, κούκλα μου. Γιατί εγώ τότε θα πω ότι όσοι μιλάνε έτσι όπως μιλάς εσύ, ότι είσαι αδερφάρα και ότι κάνεις. Είναι σωστό. Είναι αλήθεια όμως. Έλα μωρή Λούγκρα, ο ταξιτζής μου πήρα και πριν. Λοιπόν, και με έκλεισες απότομα. Ποιος ταξιτζής? Ο γυαλιστερός. Όχι, είμαι, ναι, ο γεροδεμένος. Λοιπόν, άκου ένα καλό. Ο σφίχτης. Το κορμί μας μαλάκα είναι το σπίτι του εγκεφάλου μας. Αν δεν το φροντίσουμε, σε λίγα χρόνια θα γίνουμε ραμολιμέντα όλοι. Μ' αρέσει που έχεις βρει και τις δικαιολογίες για να γίνεις αδερφή. Δεν πειράζει, μπορείς να τον αρπάξεις και χωρίς δικαιολογία. Να σε καλά, φίλε τα ρήφα. Άκου μωρή Λούγκρα, άκου. Και σε λίγα χρόνια το κολαράκι σου θα έχει ακράτεια. Λοιπόν, για χαρά και χάρηκα που σου χαρά. Γεια σου, φιλενάδα, να παίρνεις. Γεια.